Καλημέρα σας. Γεια, έλα μέσα εσύ. Έλα. Όχι ότι εσύ είσαι καλύτερος, αλλά νομίζω ότι είπα αυτές οι δραστηριότητες θα πρέπει να σταματήσουν. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να πάψεις να τον επηρεάζεις και να τον παρασύρεις. Σας παρακαλώ πολύ. Ο Αντώνης είναι αρχηγός. Εμένα με παρέσυρε πολλές φορές. Ξέρετε τι ξενύχτια έχω κάνει εγώ για τον Αντώνη? Ναι, φαίνεσαι από αυτούς που αντιστέκονται και τους παρασύρουν. Χθες το βράδυ που είσαστε? Εγώ λόγω τιμή σπίτι μου. Από τις 10 έχω κι άλοθη. Έβλεπα το μάτς. Να σας πω όλες τις φάσεις. Ο Αντώνης που ήταν? Δεν έχω ιδέα. Δεν με πήρε ούτε τηλέφωνο. Ποιο είναι το τηλέφωνο του κοριτσιού? Ποιανού κοριτσιού? Βέβαια. Είναι πολλές και μπερδεύεσαι. Τώρα ένα κορίτσι υπάρχει μόνο. Αυτό ξέρω εγώ. Επίσημα ή ανεπίσημα, αυτή τη σχέση επιτρέπω εγώ προς το παρόν να έχει. Λέτε τη Λίζα. Θα σας συνδέσει γραμματέας. Για πάρε μου τηλέφωνο τη Δεσποινίδα Στράτου. Ναι. Καλημέρα, παιδί μου. Σε ξύπνησα. Είναι πρωί για σένα. Θα πρέπει να ξεκουράζεσαι. Να έρχεται στο γραφείο όποτε θέλει και αργότερα να πάρει μια μεγάλη άδεια. Αυτός τους τελευταίους μήνες εγκυμοσύνης. Βάσει του νόμου δηλαδή. Ο νόμος είμαι εγώ εδώ μέσα. Και θα γίνεται ό,τι λέω εγώ. Εντάξει, κυρία Νατάση. Άκου ρε να πάθεις. Άκου σατανικό μυαλό. Ποιο? Η μάνα μου και η άλλη. 2 σατανικά μυαλά. 2. Μου στείλανε γυναίκα στο σπίτι. Για να σε δοκιμάσουν αν θα την πάρεις. Ρε, υπηρεσία σου λέω. Έλα ρε. Ναι. Για να παρακολουθούν τις κινήσεις μου. Πού είναι η μάνα μου τώρα? Κάπου εδώ ήταν προηγουμένως. Εντάξει μωρέ, εσύ τώρα είσαι καθαρός, κάνεις δίαιτα, δεν πας με γυναίκες. Είχα κρύψει μία στην τουλάπα. Από πέρσι? Τι λες ρε? Κάτσε, μπερδεύτηκα τώρα. Ποια είχε στην τουλάπα? Μία που χτύπησα το βράδυ. Καλά, εχθές το βράδυ δεν ήσουν με τη Λίζα? Αυτή δεν τη χτύπησα. Τώρα θα μου πεις έπρεπε να τη βάλω κάτω και να τη χτυπάω σαν χταπόδι. Βρήκα μία στο μπαρ. Και την έβαλε στην τουλάπα. Γιατί? Για να την έχω άμα χρειαστεί. Ρε, μπήκε η υπηρέτρια το πρωί. Τη είχε δώσει το κλειδί η μάνα μου. Κάτσε ρε Αντώνη. Όλες στην τουλάπα τις βάζεις εσύ. Και τα ρούχα που τα βάζεις? Στο φούρνο. Μέσα στον ύπνο μου νόμιζα ότι μπήκε η μάνα μου. Και αναγκάστηκα να τη βάλω την άλλη μέσα στην τουλάπα. Τώρα, πώς το διάολο τη βρήκε η υπηρέτρια εκεί μέσα? Λες να το πεις στη μάνα σου? Το πρόβλημα είναι να μην το πεις στην άλλη. Ωρε τι πάθαμε. Άρχισες να φοβάσαι και την άλλη τώρα? Θα μου πεις, δεσμό σου είναι. Σκάσε ρε! Έτσι νομίζει η μάνα σου. Ξαδέρφη της άλλης είναι. Της Λίζας? Έπεσε σε οικογενειακή περίπτωση. Τι έγινε ρε? Ήρθαν ενισχύσεις από την επαρχία. Αν πει τίποτα στη μάνα μου θα τη σκοτώσω. Μεγάλε, εδώ είσαι. Κοίτα, έμπλεξε λίγο το θέμα. Ποιο θέμα? Της Μύρβας. Ποια? Της παντρεμένης? Ναι. Πώς έμπλεξε? Με τον άντρα της. Τον παντρεμένο, τον... Ναι, πήγα εκεί να τους ασυμβιβάσω και αυτός θέλει να έρθει εδώ μαζί της, ενώπιον οποίο λέει να εξηγηθείτε. Και αυτό το μπλέξιμο το λες λίγο? Ρε βλάκα! Ρε ηλίθιε! Τι ανακατεύτηκες? Για να την ξαγκιστρώσω από σένα. Πού? Και θα έρθουν εδώ? Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα. Δηλαδή πόσο μικρή? 90%. Ήταν έξαλλος. Παναγιώτη, θα σε σκοτώσω, ρε ηλίθιε, τριγυρίζει η μάνα μου εδώ. Έτσι και τους δει. Καλά να τους δει, μην τους ακούσει. Φεύγω. Πού πας? Έχω 40 πυρετό, πεθαίνω. Είμαι στο νοσοκομείο, έτσι και πάρει η μάνα μου τηλέφωνο, πες ότι είμαι στο νοσοκομείο. Να ανησυχήσει για να ξεχαστεί η υπόθεση. Αυτή η γρουσούζα που έβαλα στη ζωή μου. Αυτή η μαύρη γάτα τα φταίει όλα. Έλα εδώ, Αντώνη. Αντώνη, μη φεύγεις. Αντώνη, μη φεύγεις. Θα είναι χειρότερα. Αντών, πού το πέταξε το κινητό του? Χτυπάει και δεν το σηκώνει. Ωραία ζημιά. Ναι. Ο κύριος Βελισσάριος, τον θέλουν ένας κύριος και μια κυρία. Ρε Αντρέα, είπες πως θα ήταν εδώ ο τύπος Πούντος? Δεν είπα ρε Αντρέα να... Εσύ είπες ρε Αντρέα, θα έρθεις εδώ να καθαρίσεις και σου είπα όχι εδώ. Να πάμε σε ένα μπαρ να τα πιούμε. Τι λέει ρε που θα πάω να τα πιω εγώ μαζί σου, φαρμάκι καλύτερα. Είσαι προδότης ρε, το ξέρεις. Μα τι έγινε ρε Αντρέα, μίλα ρε Μύρβα. Άκου τι να πει ρε. Δεν βρήκα εγώ το τηλέφωνο του Τζογλανιού στην τσάντα της. Σε παρακαλώ πολύ, μην μιλάς έτσι. Εγώ της το είχα δώσει το τηλέφωνο να με βρίσκει εδώ στη δουλειά. Ρε εσύ Παναγιώτη, με έχεις για μαλάκα? Ναι, όχι. Ρε δεν έχει κάνει τίποτα η κοπέλα, είναι αγνή σαν χιόνι. Μίλα ρε Μύρβα. Τι να πει, όχι μη μιλάς. Που τους φέρθηκα και σαν άντρας και σαν πατέρας μαζί. Και με έφτισε. Μπορεί να το έκανε για να με σε ματιάσει ρε Αντρέα. Παναγιώτη,
Παναγιώτη, μην την πληρώσεις εσύ τώρα, έτσι. Πού είναι αυτός? Έχει δουλειά σήμερα, δεν θα έρθει. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το βράδυ. Δεν θα πάει στο σπίτι του το βράδυ να κοιμηθεί. Θα πάει, δεν θα πάει. Και εσύ θα πας να τον ξυπνήσεις? Εγώ είμαι μανιά της, Παναγιώτη, και δεν μου περνάει εύκολα. Στο σπίτι του το βράδυ και να του πεις να είναι εκεί, γιατί αλλιώς του βάζω φωτιά και το καίω. Προχώρα. Προχώρα, και εγώ αυτό το μαρτύριο δεν το αντέχω. Απόψε θα καθαρίσουμε. Ρε Αντώνη, πού είσαι ρε γαμότο? Με συγχωρείς. Μπα, τι βλέπω. Καινούριο πρόσωπο στην κόλαση. Στην κόλαση, είσαι εσύ κολλασμένη, ξαδέλφου μου ένα γελούδι. Α, τόσο ηλίθιο. Κοίτα ρε παιδί μου, δεν βρίσκω τον Αντώνη. Ούτε τα τηλέφωνα του απαντάνε, πήγα σπίτι του, χτύπαγα τα κουδούνια. Έφυγε, μετανάστευσε, το έσκασε. Ξέρεις γιατί? Εσύ τι λες, να μην ξέρω? Γιατί τον κυνηγάει να τον ξεσκίσει ο άντρας αυτήν. Πώς τη λένε, μωρέ? Πού τα μαθαίνεις ρε παιδί μου? Στο ίντερνετ. Έννοια σου κι έτσι όπως έχει ανοιχτεί αυτός, θα ανοίξει σελίδα στο ίντερνετ. Τι να κάνω τώρα, αν το μάθει η μάνα του? Πού θα το μάθει, γιατί είναι γάτα. Εσύ πάντα τον γλίτωνες. Α, γι' αυτό ήρθες? Όχι, εγώ δεν είμαι γάτα, ρουφιάνα είμαι. Ακούω, βλέπω, λέω. Αυτή τη θέση δεν μου έχει δώσει? Εσύ καλέ δεν μου έλεγες ότι θέλεις να τον γλιτώσεις? Πάψε, ρουφιανάκι, εσύ. Αγάπη μου, είσαι μεγάλη καρδιά και μυαλό. Κάτι θα βρεις. Εντάξει μωρέ, αγαπησιάρης είναι. Τι να το κάνουμε το παιδί, να το σκοτώσουμε? Όχι, να τα αφήσουμε. Σκότωμα θέλει. Ρε Σταυρούλα, πού είναι το κλειδί του σπιτιού του? Μέσα είναι, πάνω το φέρω. Είσαι πρώτη. Ναι, καλά. Δεύτερη είμαι. Δεύτερη και καταϊδρωμένη. Ό,τι κάνω, θα το κάνω για τη μάνα του, που είναι μια κυρία. Λες αλήθεια? Σκάσε. Άσε με να έχω μια δικαιολογία γιατί το κάνω. Ναι. Πού είσαι, ρε? Εγώ που είμαι, εσύ που είσαι? Σε έπαιρνα συνέχεια στο κινητό. Δεν έχω κινητό, δεν έχω σταθερό, δεν έχω τηλέφωνα, δεν έχω σπίτι, δεν έχω τίποτα. Είμαι άρρωστος. Μην ανησυχείς. Τι να μην ανησυχώ, ρε. Αύριο θα με παραλάβουν τα κανάλια. Γνωστός επιχειρηματίας συνελήφθη από αυτοφόρο με τη σύζυγο. Τι από αυτοφόρο, ρε Αντώνη? Αυτοί έτσι θα πούν. Αφού το ξέρεις, το τόσο το κάνουν τόσο. Μη φοβάσαι, είσαι σε καλά χέρια. Σε ποια χέρια, ρε, είμαι και δεν το ξέρω? Ο χειρότερος άνθρωπος στα καλύτερα χέρια είσαι. Τι λες, ρε γαμότο? Ωχ, χτυπάνε το κουδούνι. Ποιος είναι, δεν ανοίγω. Αντώνη, άνοιξε, ξέρω ότι είσαι μέσα. Όχι, η μάνα μου. Πού το ξέρει, ρε, μου λέει ότι είμαι μέσα? Εσύ της το πες? Όχι, στο λόγο μου. Μην τις ανοίξεις, κάτω κοροϊδό. Αντώνη! Τι να κάνω το κοροϊδό? Την ξέρεις τη μάνα μου, όλη τη νύχτα μπορεί να καθίσει απ' έξω. Αντώνη! Σκάσε! Εδώ είναι που λένε θα με νεκροφιλήσει η μάνα μου. Νησθητή μου, κύριε. Εδώ κοιμάσαι εσύ? Τι κοιμάμαι, ρε. Έχω χάσει τον ύπνο μου. Ναι, το βλέπω. Τι ώρα είναι? Πού είναι ο Αντώνης? Χθες το βράδυ θα πήγαινε ο άντρας στη Μύρβα σπίτι του. Το σκότωσε? Όχι, έστειλα τη μάνα του. Και σκότωσε εκείνη? Ξύπνα, βρε! Και δεν μου λες, εσύ που το ξέρεις τι θα γίνει και έστειλες τη μάνα του? Τα ρεζιλίκια σας τα μαθαίνει όλος ο κόσμος. Ευτυχώς που ήρθε αυτή η άγια γυναίκα. Ναι, και θα μας στείλει όλους μαζί. Και δεν ξέρω κι άλλη δουλειά. Γιατί τώρα τι δουλειά κάνεις, πώς λέγεται? Σύμβουλος του Αντώνη. Ωραίες συμβουλές του δίνεις. Κοίτα να το συμβουλέψει να απομακρύνεται σιγά σιγά από τις γυναίκες. Να σοβαρέψει. Να τον βάλουμε σε ένα νοσοκομείο για αποτοξίνωση. Πού είναι τώρα ο Αντώνης? Το γλίτωσε η μάνα του και εκείνο το χρυσό κορίτσι. Μπράβο. Ποιος το στείλε όμως το κορίτσι για να τον γλιτώσει? Εσύ. Βέβαια. Άμεση δράση η Λίζα. Οδική βοήθεια. Και μόνο γι' αυτό πρέπει να την έχει από δίπλα. Να γραφτεί συνδρομητής. Θα πεις κι άλλες μπουρδες. Πού είναι τώρα ο Αντώνης? Όλη νύχτα τον έπαιρνα τηλέφωνο. Δεν είναι σπίτι του. Όντως δεν είσαι έγκυος? Όχι, το είπαμε αυτό. Να το ξαναπούμε. Τι για να το υπεδώσουμε? Είσαι έγκυος? Όχι, μα τι σε έπιασε? Ούτε έχουμε τίποτα μεταξύ μας. Τι εννοείς? Ρε παιδί μου, δεν σου είπα ποτέ ότι θα σ' αραβωνιαστώ, ούτε ποτέ ότι σ' αγαπάω. Όχι, δεν μου το είπες. Την τζάκωσα την πέρδικα. Και λέει κι άλλα πολλά. Ότι το έκανε για πλάκα, για να με εκδικηθεί. Και δεν σε πήρε χαμπάρι? Όχι. Και τι θα κάνεις τώρα? Θα δεις αγορίνο μου. Θα δεις και θα θαυμάσεις. Το φιλαράκο σου θα θαυμάσεις. Είναι ο Αντώνης γάτα με πέταλα. Και να δεις πώς της το έπαιξα, να βήχω, να κάνω τον άρρωστο. Μες στην κακουχία ο δικός σου. Και η μαμά? Η μαμά θα δει και θα θαυμάσει. Μάλλον θα ακούσει. Κατάλαβα, θα κάνεις αναμετάδοση. Ρε μεγάλε, εγώ ξέρεις, με σένα είμαι. Αλλά η κοπελίτσα χθες το βράδυ σε γλίτωσε και αφιλοκερδόσε.
Τι λυπάμαι τώρα να την ξεφωνήσεις. Ναι, και τι να κάνω, ρε. Να την παντρευτώ. Να κάνουμε μια οικογένεια. Να παίρνουμε τα παιδιά για να τρέχουμε στα Λούνα Πάρκ. Με φαντάζεσαι εμένα έτσι? Ναι, η αλήθεια είναι... Η αλήθεια είναι μία. Κύριε, αυτή. Η κυρία λέει ψέματα. Πρέπει να τελειώνουμε μια για πάντα μαζί της. Πάω να ντυθώ, να φύγουμε. Να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Δηλαδή εσύ πότε δεν θα ηρεμήσεις, δεν θα παντρευτείς? Αμέ, όταν ερωτευτώ θανατηφόρα. Δύσκολο το βλέπω. Κι εγώ. Έχουμε καιρό μέχρι τότε. Καμιά 30, 40, 50 χρόνια. Ο θρίαμβος της δικαιοσύνης. Πιάνεται όμως. Ποιο ρε? Περνάει, λέω, το δέχεται το δικαστήριο. Ή μήπως είναι παράνομο να μαγνητοφωνείς κάποιον χωρίς την άδεια του εισαγγελέα? Προχώρα, ζώων, άντε. Εδώ δεν έχουμε δίκη, ρε. Εδώ ο εισαγγελέας είναι η μάνα μου. Άμα δει με τι κακοποιό στοιχείο έχει να κάνει, θα την παραλάβει. Ρε Αντώνη, εκ περιεργίας, απ' το πίδι, τον έρωτα που κάνατε, δεν σου μείνε τίποτα? Δεν ήταν καλή, δεν στην έδωσε. Ρε, γυναίκα που πάει να γατζωθεί απάνω μου, μου τη σπάει. Θεάνανε. Τον έρωτα του αιώνα να κάνει, δεν την γουστάρω. Άσε που αυτή τώρα. Εντάξει, δεν λέω. Τρυφερούλα, ήταν φοβισμένη. Τι να μου κάνει εμένα, ρε. Εγώ έχω φάει δυναμίτη στο κρεβάτι. Τι να μου κάνει τώρα μια στρακαστρούκα. Πάντως πρέπει να το παραδεχτείς, Είμαι γάτα. Πώς την έφερα και την ξεγύμνωσα. Καλά, το βράδυ θα γίνει γλέντι. Έχεις ακούσει, αγόρι μου, το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται? Όχι. Για ποιο πουλί? Το άλλο που λέει γάτα με πέταλα, το έχεις ακούσει? Ναι. Τη βλέπεις μπροστά σου. Δεν ξέρω τι πλάκα έχεις πάθει εσύ και η μάνα μου με τη μικρή, αλλά θα σας τη φέρω σαν βρεγμένη κότα. Παραμιλάει. Την άλλη θα κάνουν να παραμιλάει, εάν νόμιζες ότι θα έρθει η μάνα μου εδώ μέσα και θα τα ισοπεδώσει όλα. Θα κάνουν κόμμα και θα με φάνε. Μεγάλε, όχι, έχεις ρεύμα. Από ρεύμα σας έχει διαπεράσει και τους δύο και έχει τρελαθεί. Μιλάτε μόνοι σας και δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Η μαμά πού είναι? Δεν την είδα. Άμα τη δεις, πες της ότι της έχω ετοιμάσει σήμερα το βράδυ ένα σουαρέ ντεγκαλά στο σπίτι μου. Θα ακούσει κλασική μουσική, πρωτότυπη. Ένα κομμάτι που δεν το έχει ξανακούσει ποτέ. Κι αν μου πει πάρε το γιο μου και πήγαινε το στο κοντινότερο φρενοκομείο. Σοβαρά μιλάει. Ναι, πάντα. Έχεις ακούσει για την αποκάλυψη? Δεν έγινε όταν ήρθε η μάνα του. Εκείνη ήταν μίνι αποκάλυψη. Αυτή εδώ είναι μάξι. Χαμό στο ίσωμα. Αν κάνετε κακό στο κορίτσι, εγώ δεν είμαι με το μέρος σας. Να το ξέρετε. Δεν της κάνουμε κακό. Αυτοάμυνα είναι. Αλλά να ξέρεις ένα πράγμα, Θόδωρε. Εγώ πληρώνω για τις αμαρτίες μου. Αν είναι αμαρτίες αυτές που έκανα. Αλλά και στον άλλο κόσμο να πήγαινα, θα πάλευα με νύχια και με δόντια για να μην μπω στην κόλαση. Και αυτή η γυναίκα για μένα ήταν κόλαση. Αλλά να ξέρεις και κάτι άλλο. Εγώ τον διάολο τον έβαλα στο μπουκάλι κι ας είναι και άντρας. Γάτα είσαι. Με πέταλα. Ευτυχώς που είμαι υγιής και δεν θα πεθάνω σύντομα. Αλλιώς θα πέθανα με τον καημό ότι δεν κατάλαβα τίποτα. Καλημέρα. Ενοχλώ? Όχι, μητέρα. Για δουλειές μιλούσαμε. Μη μου πεις. Τότε να τον διώξει το Πλεούμι. Δεν χρειάζεται. Αφού σκοτώνεστε στη δουλειά σας οι δύο. Φέρε μου, βρε μητέρα, οποιαδήποτε συμβόλαιο θέλεις, οποιαδήποτε συμφωνία θέλεις. Φέρε μου να δεις ότι είμαι ενήμερος. Ότι δεν είμαι άσχετος. Επειδή δεν κάθομαι πάνω από τα χαρτιά να τα σκαλίζω, νομίζω ότι τεμπελιάζω. Ποιος είναι ο ισολογισμός της εταιρείας? Αυτά τα ξέρει ο Πλεούμης. Πόσα συμβόλαιο υπογράψαμε αυτόν τον μήνα? Ο Πλεούμης ξέρει. Καλά, εσύ δεν υπέγραφες. Ο Πλεούμης υπέγραφε. Δεν κοίτασα τι υπέγραφα, του έχω εμπιστοσύνη. Με δουλεύεις, αγόρι μου, δεν πειράζει. Μπορώ να... Όχι, άστο. Τώρα μιλούσα με το κορίτσι. Τι σκέφτεσαι γι' αυτό? Ποιο κορίτσι? Για ποιο κορίτσι λέει? Ποιο κορίτσι? Δεν ξέρω, εσένα ρωτάω. Ποιο κορίτσι λέει? Αν ήξερα για ποιο κορίτσι λέμε, δεν ας το έλεγα. Τέλειωσαν οι κλόν. Να μιλήσουμε και λίγο σοβαρά τώρα. Λέω για τη Λίζα, το κατάλαβες τώρα? Μπράβο, είσαι πανέξυπνος. Τι σκέφτεσαι? Μήπως θα έπρεπε να το συζητήσουμε? Μόνο μην πάρει πολύ, γιατί τα εξόγαμα δεν είναι στο στυλ αυτής της οικογένειας. Καλά, εσύ γελάς από υποχρέωση. Εσύ γιατί γελάς? Για το οικογένεια ή για τα εξόγαμα? Πάσε καλό σου, ρε μητέρα. Το βράδυ τι θα κάνεις? Έχεις καμιά καλή πρόταση? Την καλύτερη. Να έρθεις στο σπίτι μου. Θα παραγγείλουμε φαγητό, θα ακούσουμε μουσική. Οι δυο μας? Όχι, θα έχουμε και μάρτυρες. Καλεσμένους. Ο Παναγιώτης.
Μιλάμε για διάσημους καλεσμένους. Η Λίζα, αν θέλει να έρθει. Ο Πλεούμης. Μάλιστα. Θα μας βγάλεις και λόγο? Όχι, εγώ δεν θα βγάλω κουβέντα, αλλά εσύ θα ακούσεις. Γιατί εσύ δεν θέλεις καλεσμένους, ακροατήριο θέλεις. Επειδή όμως είμαι πολύ περίεργη θα έρθω. Τι ώρα θέλεις? Α, κατά τις 9. Και γιατί δεν... Όχι, όχι, το αφήνω έτσι μέχρι το βράδυ για να το απολαύσω. Καλά. Είδες η μητέρα μου, γάτα. Είδες το μάτι της, χιλιάδες τροφές πιάνει. Γάτα η μάνα, γάτος Τζούνιορ εγώ. Αλλά με πέταλα. Θα τα πούμε. Και θα τα ακούσουμε. Να σου πω, τη φοβάμαι αυτή η γυναίκα, είναι πολύ έξυπνη. Ναι, τώρα όμως την πάτησε. Πίστεψε την άλλη, θα την χαζέψω. Εσύ, έχω μια ανησυχία. Άφησα το κασετόφωνο στο σπίτι μου, το βουτήξουνε. Ποιος ρε? Ξέρω εγώ. Όλο το σπίτι να μου πάρουν δεν με πειράζει. Την κασέτα με την ομολογία να μην χάσω. Πώς θα τη χάσεις, ποιος θα μπει στο σπίτι σου? Δεν πας να την ασφαλίσεις, να την κρατάμε στο χέρι, Έλα εδώ. Πάρ' τα κλειδιά. Έγινε. Αν και το σπίτι σου σε ένα είναι φρούριο, δεν μπαίνει κανένας μέσα. Ναι. Πού είσαι ρε, το φέρες? Ποιο? Τι πιο ρε, το κασετόφωνο. Μου είπες να το φέρω. Γιατί σε έστειλε στο σπίτι, να μου ρίξει νερό στο φυτό? Ποιο φυτό? Είσαι φυτό. Ρε εσύ, δεν σου είπα φοβάμαι μην μου το κλέψουν το κασετόφωνο? Α, εντάξει μωρέ. Το κρύψα στην ντουλάπα. Ποια ντουλάπα? Εκεί που κρύβεις τις γκόμενες, μην ανησυχείς. Κι αν το φάνε? Όχι, δεν είχε γκόμενες. Ρε μπουνε μέσα και το φάνε, μου το κλέψουν. Α, ψύχωση έχεις πάθει με αυτό το κασετόφωνο. Όχι, δεν έχω πάθει με το κασετόφωνο. Με αυτήν έχω πάθει ψύχωση. Θέλω να την ξεγυμνώσω. Δεν το έκανες? Ή το κάνατε ντυμένοι? Σήμερα είσαι στις βλακίες σου. Α, πρέπει να πω και στο Θόδωρο να έρθει σήμερα. Και φυσικά στο τιμόμενο πρόσωπο. Τη Λίζα λες, Βέβαια, μπορεί να λείπει από τη δεξίωση που κάνουμε προς τιμήν της. Εντάξει και ο Πλεούμης για το βράδυ. Δεν καλούμε και καμιά δεκαριά ακόμα. Γιατί? Για μάρτυρες. Όχι ρε, φτάνουν αυτοί. Τώρα μένει να καλέσουμε την guest star. Πώς την πάτησε αυτή όμως? Να τη μαγνητοφωνήσεις και να μην πάρει χαμπάρι? Αυτή είναι γάτα. Ναι, αλλά εγώ είμαι πιο γάτα. Και τι γάτα, με πέταλα. Ναι. Α, τι βλέπω. Περδίκι είστε. Εγώ? Όχι, δεν έλεγα για σένα. Αν έλεγα για σένα θα έλεγα κουρούνα. Πολλά χρόνια θα ζήσεις. Ναι, η γιαγιά μου έφτασε μέχρι τα 98. Όχι, για σένα λέγαμε. Α, με συγκινείτε. Πάντα έχετε μια καλή κουβέντα για μένα. Α, σας πήρε κάποια τηλέφωνο. Αν είναι δυνατόν. Πού σας θυμήθηκε τώρα? Αραβωνιασμένος άνθρωπος, αύριο μεθαύριο θα παντρευτείτε. Θα γίνετε μπαμπάς. Ναι. Το βράδυ τι κάνεις? Babysitter. Έχεις δουλειά δηλαδή? Γιατί? Έχουμε ένα σουαρέντε γκαλά. Πού πέφτει αυτό? Σπίτι μου. Α, να κάνω μπάνιο δηλαδή ή θα το παίξουμε αγρία φύση? Δεν θα είμαστε οι δυο μας. Οι τρεις μας. Όχι. Γιατί με έχεις για βιτσιόζο? Εγώ δεν ακουμπάω τις γυναίκες των φίλων μου. Γιατί αν τις ακούμπαγες θα σου καθόντουσαν. Ναι ρε ηλίθιε. Ποια γυναίκα φίλου σου? Αυτή είναι γυναίκα φίλου σου? Έχει δίκιο, Εγώ είμαι αδέσποτο. Τι να έρθω να κάνω στο σπίτι σας, μαζεύετε αδέσποτα. Άκουσε με τώρα. Ανεξάρτητα από τη διαφορά που έχουμε. Ποια διαφορά? Εμείς δεν έχουμε καμία διαφορά. Άλλωστε σας έκανα μια πλήρη ομολογία. Σε μένα. Ναι, θα τη βγήκα και στα παράθυρα της τηλεόρασης. Άλλωστε σας έχω εμπιστοσύνη. Και πρέπει. Πρέπει. Ναι, πρέπει. Είστε καλός, είστε κύριος, είστε έξυπνος. Είναι γάτα. Ο κοντός με τη γραβάτα. Όχι, Α, ναι, γάτα.
Γάτα με πέταλα. Αλόγου. Μάλιστα. Λοιπόν, γάτα. Κύριε Αντώνη, θα έρθω το βράδυ στο σπίτι σας. Να ξέρεις πώς το περιμένω. Εγώ να δείτε. Στις 9 είναι καλά? Ακριβώς. Θα είμαι εκεί. Γιατί μιλάτε στον πληθυντικό? Δεν έχετε πάρθει? Σκάσε ρε, αυτό υποτίθεται δεν το ξέρεις.